Καλημέρα μάγκες, καλώς ήρθατε στο καινούριο βίντεο. Βασίλης εδώ, η Μαρίνα δεν είναι εδώ σήμερα γιατί έχουμε έρθει στη Yamaha Γιάννου στην Κόρινθο για να βάλουμε την καινούργια μας ανάρτηση. Όλινς, πίσω αμορτισέρ και μπροστά ελαττήρια. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και σίγουρα θέλω και τα comments σας γιατί έρχεται πολύ μεγάλο review για να δούμε πώς δουλεύει, είναι πλήρης ρυθμιζόμενη, να δούμε πόσο καλύτερα θα κάνει το ταξίδι μας. Πάω τώρα μέσα να τη βάλουμε, θα σας έχω βίντεο το πώς ακριβώς την τοποθετήσαμε για να δείτε. Θέλω τα σχόλιά σας από κάτω στο βίντεο να μου γράψετε. Λίγο πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, να δείξουμε λίγο τα προϊόντα τα οποία θα χρειαστούν για να γίνουν η αναβάθμιση. Για τα μπροστινά θα χρειαστούμε λάδι και ελαττήρια τα οποία είναι ρυθμισμένα ακριβώς στα κιλά μας. Και φυσικά στην πίσω ανάρτηση η οποία έχει ρύθμιση επαναφοράς και ρύθμιση προφόρτισης. Η ρύθμιση συμπίεσης έρχεται από το ελαττήριο το οποίο έχουμε δώσει τα κιλά μας για να μπει συγκεκριμένο και να ταιριάζει ακριβώς στις ανάγκες μας. Πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα. Θέλω να δω πραγματικά πώς θα γίνει το MT, βάζοντας την ανάρτηση επάνω. Πάντα είχα ένα όνειρο να μπορέσω να βάλω μία Όλινς πάνω σε ένα μηχανάκι και είμαι πολύ χαρούμενος που το βάζω σε ένα μηχανάκι το οποίο έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα και θα την γυρίσουμε ακόμα περισσότερο. Θέλω πραγματικά να δουλέψει, θέλω να είναι πάρα πολύ καλή. Θέλω να την ευχαριστηθούμε και εγώ και τη Μαρίνα, ενώ θα έχει review και η Μαρίνα να μας πει πώς είναι και για τον πίσω αναβάτη. Έτσι. Πλήρως ρυθμιζόμενη. Μπαίνουμε τώρα να ξεκινήσουμε. Βλέπετε πίσω εγώ το MT. Είναι έτοιμο να τη βάλουμε πάνω. Εντάξει, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι τρομερό πράγμα είναι αυτό. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας το περάσω. Αλλά ειλικρινά πάμε για μεγάλα πράγματα. Για πραγματικά ξεκινάμε τη διαδικασία βγάζοντας το πλαστικό της αλυσίδας, το προστατευτικό το οποίο έρχεται μαζί με προστατευτικό ανάρτησης, το οποίο προσωπικά κρύβει όλη την ομορφιά της ανάρτησης και αν μπορούσα θα το έβγαζα, αλλά είναι όλο μαζί. Οπότε θα το ανοιχτούμε μέχρι να βρούμε κάτι καλύτερο να βάλουμε εκεί ως προστατευτικό. Βλέπετε εδώ, βλέπετε εδώ τι σας έχω. Να τη μαγκές για να μπορέσουμε να βάλουμε την ανάρτηση πίσω. Βλέπετε εδώ τι λεπτομέρεια χρειάζεται, παιδιά. Και σίγουρα δύο άτομα, το βλέπετε. Ανάρτηση, βλέπετε, την παλιά, στην πένα την έχω, έτσι. Βλέπετε, θα την βάλω προς πώληση τώρα. Ήρθε το εργαλείο, ήρθε, να το. Εντάξει ρε μάγκες, γράφτε από κάτω ρε. Βγάλτε σχόλια, πώς σας φαίνεται το χρυσό εργαλείο. Τι πράγμα είναι αυτό. Έχω τρελαθεί μάγκες, έχω τρελαθεί. Και πού να το δει και η Μαρίνα, θα γίνει χαμός μόλις το πάω. Το περιμένει πώς και πώς. Συνεχίζουμε κάνοντας την τοποθέτηση της ανάρτησης πίσω, την οποία στην ουσία την καταστάνε δύο βίδες, είναι σχετικά εύκολη διαδικασία. Λίγο χρόνο μας πήρε για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε το δοχείο προφόρτισης, το οποίο θέλαμε να το βάλουμε αριστερά στο πατάκι και χρειάστηκε να αλλάξουμε μία μικρή βιδούλα για να μπορέσει να μπει. Βλέπετε ότι η διαδικασία μπορεί να είναι εύκολη, αλλά χρειάζεται σίγουρα ειδικό ροπόκλειδο γιατί πρέπει να γίνει πολύ σωστό σφίξιμο της ανάρτησης. Οπότε όσοι έχετε σκοπό από μόνοι σας να κάνετε την αλλαγή, να ξέρετε ότι όλα αυτά παίζουν πολύ μεγάλη σημασία, έτσι. Και όσο για το μπουκαλάκι προφόρτισης, κάναμε μία με δύο δοκιμές, θα δούμε αν θα το βάλουμε από τη μέση και από την έξω μεριά, φοβόμενοι ότι μπορεί να κουμπάει στη ρόδα. Στη συνέχεια βγάλαμε
τα φρένα μπροστά, τα ακτινικά, για να μπορέσουμε να αρχίσουμε σιγά σιγά να αφαιρούμε την μπροστά ανάρτηση, μιας και πρέπει να αδειάσουμε τα λάδια τα οποία έχει μέσα για να μπορέσουμε να βάλουμε το λάδι το οποίο ήρθε μαζί με τα ελαττήρια Öhlins. Και αυτό ήταν μια διαδικασία η οποία θα μπορούσα να πω ότι ήταν μια αρκετά χρονοβόρα. Δεν ξέρω, ίσως μπορεί και στο μέλλον να αλλάξουμε και την ανάρτηση εσωτερικά. Σε αυτή τη φάση δεν είχαμε σκοπό να την αλλάξουμε. Μου είπανε ότι πρέπει, για να υπάρχει σωστή συμπεριφορά, να αλλάξουν και τα ελαττήρια και να μπουν ακριβώς στα κιλά μου. Γι' αυτό μπήκαμε και σε αυτή τη διαδικασία. Αλλά πιστεύω ότι το αποτέλεσμα θα μας ανταμείψει. Στο τέλος, σφάλαμε πάλι την ανάρτηση. Βλέπετε εδώ πέρα, φαίνονται ξεκάθαρα στο βίντεο οι μόντες που έχω κάνει για να μπορέσει να μπει ζελατίνη. Πρέπει να σας βάλω οπωσδήποτε να σας φτιάξω ένα βίντεο γι' αυτό, το πώς μπόρεσα και έβαλα ζελατίνα πιο ψηλή, κινέζικη στο Yamaha. Πραγματικά και το GPS είναι όλο αυτό μια διαδικασία πραγματικά από μόνη της, η οποία θα ήθελα κάποια στιγμή να τη συζητήσουμε. Τέλος μας έμεινε η τοποθέτηση της ρόδας, φυσικά, με βάλσιμο των φρένων και τις τελικές πινέλιες. Μάγκες, όπως βλέπετε έχουμε τελειώσει. Έχει μπει ανάρτηση πίσω οι Öhlins, έχουν μπει τα ελαττήρια μπροστά. Λίγο ακόμα μένουμε για να τελειώσουμε και να φύγουμε από το συνεργείο. Και τι μας μένει? Μας μένει η δοκιμή, Εσείς μείνετε εδώ, κάντε like και συνεχίζουμε. Λοιπόν παιδιά, ήρθαμε για να ολοκληρώσουμε το βίντεο. Έχουν περάσει 2 εβδομάδες, γιατί έβρεχε και γινόταν ένας χαμός και είχα αφήσει λίγο την αποφώνηση για το τέλος. Ήρθαμε να δείξουμε τι έχουμε αλλάξει, ποια ήταν η αναβάθμιση πάνω στις αναρτήσεις. Να ξεκινήσουμε λίγο από τον μπροστινό. Τον μπροστινό, όπως είπαμε, του βάλαμε ελαττήρια και λάδια Öhlins πάνω στα κιλά μας, για να μπορούμε να ταξιδεύουμε καλύτερα, αλλά πιο πολύ για να μπορεί να δουλεύει καλύτερα με την πίσω ανάρτηση που έγινε ολική αλλαγή. Έτσι, έχω βάλει και το αυτοκολλητάκι έτσι για τη μούρη κάτω. Δείξε Μαρίνα λίγο το αυτοκολλητάκι. Λοιπόν παιδιά, από τη ρύθμιση προφόρτισης, επειδή σας το είχα πει και μέσα στο βίντεο, τελικά τη βάλαμε από την έξω μεριά, γιατί φοβόμασταν ότι υπάρχει περίπτωση να βρει στο λάστιχο. Η ρύθμιση είναι πολύ απλή. Αυτό που παρατήρησα βέβαια είναι ότι δεν έχει κλικ μέσα. Είναι με μία ρύθμιση, το οποίο αυτό δεν ξέρω κατά πόσο καλό είναι. Θα με βόλευε λίγο περισσότερο να μπορούσα να ξεκαταλάβαινα πόσα στάδια έχει. Ένα αυτό. 2, η ρύθμιση επαναφοράς, η οποία είναι εδώ μέσα. Λοιπόν, έχει αυτό εδώ το πλαστικό, το οποίο είναι το προστατευτικό και καλά για να μην λασπώνει η ανάρτηση, όπως σας είχα πει, το οποίο έρχεται κολλημένο με το προστατευτικό αλυσίδας και δεν είναι εύκολο με το χέρι να πιάσεις μέσα τη ρύθμιση. Αυτό είναι λίγο κακό, αλλά νομίζω θα βρω ένα προστατευτικό αλυσίδας το οποίο να μην έχει αυτό, να το αφαιρέσω για να μπορώ όταν θέλω να ρυθμίζω την ανάρτηση. Και όπως είπαμε, στη δύναμη συμπίεσης η ρύθμιση έρχεται κατευθείαν από το ελαττήριο, το οποίο έχουμε βάλει ακριβώς στα κιλά μας. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μας έχει μείνει μόνο το κομμάτι να μπορούμε να δοκιμάσουμε τη μοτοσυκλέτα, να δούμε πώς λειτουργεί με την ανάρτηση πίσω και πιο πολύ στο φορτωμένο κομμάτι. Θα έρθει ένα βίντεο, ένα μεγάλο ταξίδι, ώστε με 4-5 ώρες ταξίδι να μπορέσουμε να δούμε με full φορτωμένη μοτοσυκλέτα πώς αντιδράει. Η προηγούμενη ανάρτηση σε αυτό το κομμάτι δεν ήταν καλή. Μετά από αρκετές ώρες κούραζε, χαμήλωνε, φαινόταν ότι δεν λειτουργούσε όπως θα έπρεπε να λειτουργούσε. Οπότε εσείς μείνετε στο κανάλι, κάντε like, αφήστε μας κάτω το comment και τη γνώμη σας. Σας άρεσε η καινούργια μας αναβάθμιση? Θα κάνατε εσείς τέτοια αναβάθμιση στη μοτοσυκλέτα σας? Και φυσικά subscribe για να δείτε και το επόμενο βίντεο το οποίο θα έρθει. Τα λέμε.